Και στον δρόμο, αν κάποιος με χτυπήσει, μου θα είναι 3 φορές πιο εύκολο γιατί είναι πιο μακρινής. Και ξεκινάμε, ας πούμε, με τις πρώτες τεχνικές, η οποία είναι cover. Μπράβο. Το οποίο είναι turn, το οποίο είναι pack, το οποίο είναι lap. Να ρωτήσω, βλέπουμε Εδώ πέρα υπάρχουν και ορισμένα χτυπήματα που λέγονται Fung Hao. Τα Fung Hao είναι τα θαλάσσιμα χτυπήματα του Wing Chun. Και πάμε. Και εκεί τον έχουμε σκοτώσει τον άλλο, έτσι. 3 φορές. του κόβεις την αναπνοή. Το λαιμό. 3 Το λαιμό. φορές. Είμαι 2 χέρια και εγώ αμήνομαι με 2. Ναι. Αλλά στο Wing Chun μπορούμε να αλλάξουμε αυτά τα πράγματα και πάμε με 3 χέρια. Πάμε. Πιο γρήγορα. Πάμε. Κάνουμε το style 3. 2 χτυπήματα, σε παρακαλώ.